Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε, και το λέω με τα λόγου γνώσεως, δεν έχω πέσει έξω μέχρι τώρα σε προβλέψεις για το τι θα συμβεί, και γράψτε το καλά. Αυτό που θα συμβεί στη χώρα και που προϊονίζεται, και σε αυτό συμφωνεί και ο άξονας της Ουάσιγκτον και του Βερολίνου, είναι η διάλυση του ελληνικού κράτους. Πάμε σε κατάλυση της ελληνικής πολιτείας. Θα τελειώσει εδώ η ιστορική πορεία του ελληνικού έθνους στα 182 χρόνια τυπικής ανεξαρτησίας του. Δεν θέλει κανένας, δεν θεωρεί κανένας βιώσιμο το ελληνικό κράτος. Ο μόνος που το θεωρεί βιώσιμο είναι ο ελληνικός λαός. Μάλιστα. Και αυτό να το κρατήσουμε σοβαρά. Γι' αυτό έχει να κάνει με το ζήτημα του πολέμου. Θα μας διαλύσουν πριν υπάρξει οποιοδήποτε θέμα ανάφλεξη στην περιοχή. Εγώ έχω πει ότι όταν είδα τον όρο της παραίτησης από την εθνική κυριαρχία, τον πρώτον όρο που είδα, δεν πίστευα στα μάτια μου, διότι δεν έχει ξαναγίνει ποτέ τέτοιος όρος, δεν έχει μπει ποτέ σε διεθνή σύμβαση, και έχω πει επανειλημμένως ότι ένας τέτοιος όρος δεν υπογράφεται ούτε με το πιστόλι στον κρόταφο. Νομός Κοζάνης, Κουκουλόπουλος Παρασκευάς, ναι σε όλα. Κασαπίδης Γιώργος, ναι σε όλα. Δημητριάδης Δημήτριος, ναι. Το για την Τρόικα είναι ότι ακριβώς επειδή είναι οι συμβάσεις αυτές ανυπόστατες και οι όροι είναι όλοι αντίθετοι με την διεθνή νομιμότητα και με το Σύνταγμά μας, η εξουσία η οποία ασκείται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ως προς τις υποχρεώσεις των δανειακών συμβάσεων και του μνημονίου είναι εξουσία εκτός συντάγματος. Είναι δηλαδή πραξικοπηματική εξουσία. Είναι de facto εξουσία, όπως λέγαμε στα θρανία της νομικής σχολής, όπως μας διδάσκανε. Αυτό σημαίνει ότι και η Τρόικα αυτή τη στιγμή δεν είναι, εάν υπήρχε ένα δικαστήριο άμεσο να προσφύγουμε, θα μπορούσε θα ήταν παράνομη η παρουσία της. Να την είχε εγκαλέσει δηλαδή για αυτόν τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται το δάνειο της Ελλάδας. Αν αυτό γινόταν στη Γερμανία, Φερρυπίν, αν είχε υπογράψει η Γερμανία τέτοιες συμβάσεις όπως η Ελλάδα και επήγαινε η Τρόικα, θα παρενέβαινε ο εισαγγελέας. Aber in euch wird Deutschland weiterleben.